Φίλιππος. Όχι. Μιχάλης. Ή τι. Τι γίνεται, εντάξει. Είμαστε καλά. Στες γλύωρα, πού βρίσκεις. Εμείς πού αγγελείς. Ένας δρόμος. Μάλιστα. Όπως σε μιλήσαμε προχτές ρε Φίλιππε μου, είπες μου ότι κάποτε ήσουν και Πελεκάνος, ναι. Ναι. Είμαι ακόμα. Κοίταξε να δεις. Τηλεφωνηθήκαν την Παρασκευή. Ναι. Την Παρασκευή έκανα κάποιες ενέργειες. Έψαξα έτσι λίγο το βιογραφικό σου. Ήσουν ποδοσφαιριστής παλιά. Είμαι ακόμα. Παίζεις κόμμα, είναι παρέτησες. Παίζω στον Αστρομερίτη. Στον Αστρομερίτη. Πήγα Αστρομερίτη. Ναι. Προηγουμένως έπαιζες στην κοτσινοτριμικιά, ναι. Όχι. Δεν εξάρτησα σίγουρος. Αστρομερίτη πάντα που παίζες. Ναι. Έχει τώρα 6 χρόνια. Ναι. Εντάξει, συγχύσα εγώ λίγο την Μπορεί κοτσινοτριμικιά με το... κοντά, δίπλα. Ήσουν καλός παίχτης, ρε. Είσαι καλός παίχτης. Ναι, έχω το. Αλλά είσαι έτσι λίγο κεσούρικο. Μα Α, πρέπει. πρέπει. Στο Μα ίδιο. με τους αντιπάλους, ναι, αλλά με τους συμπαίχτες κάπου έτσι κάνεις... Εντάξει, Λίγο διορθώσαμε. τον ταβατζίν, έκανες τον αρχηγό. Μα, Είσαι είμαι αρχηγός, αρχηγός. είσαι αρχηγός, Μα άλλον ο αρχηγός, άλλον ο leader. Εντάξει. Μια ομάδα πρέπει να έχει και ένα leader, πρέπει να Παν- έχει και έναν που παν- μιλά, παν- που κάνει. Ναι. Πάντα μην παίζεις. Όχι. Παίζεις και επίθεση. Τες έπαιξα σε τεφό. Ναι. Τελευταία είναι και Πάντως είσαι καλός. Είσαι καλός. Πολλά καλός θέμα. Εντάξει. Και είσαι και έχεις ωραίον αριστερό πόδι, έτσι. Δεξιοποδάρος. Δεξιοποδάρος που. Δεξιοπόδαρος. Έχω κι άθικιο. Έχεις και άθικιο. Λοιπόν, ακού να σου πω κάτι. Ξεκίνησα, είπα σου, με τα επαγγελματικά μας, να πάμε λίγο με τα πελεκανικά, να εκατοθούμε με τα εμπόρια ξύλου. Αλλά βλέποντας σαν ποδοσφαιριστή, ξεκίνησα για άλλους δυο και τελικά επίλεξα για σένα. Να σου κάνω μια διαλαστική πρόταση για μεταγραφή Ολλανδία. Δεύτερη κατηγορία. Είσαι παντρεμένος? Όχι. Μάλιστα, Λεβενκιά. Το λοιπόν, έχεις υπόψη σου δεύτερη κατηγορία? Είναι Intel Bosch. ναι, είδα Είναι Intel Bosch. Εντάξει, είναι η top, πώς το λες, οι πρώτες 2-3, αλλά η μικρομεσαία ομάδα, καλή, με το προπονητικό της team, με τις όλες τις ανέσεις, τους ποδοσφαιριστές. Αλλά φυσικά εγώ έχει άλλο σκοπό. Σε επιλέγω να πάει. Ακού να δεις. Εγώ φίλε, ακού να σου πω, έτσι θα σου μιλήσω έτσι λίγο πιο ανοιχτά, διότι πλέον το θέμα είναι και για μένα είναι κλειστό, ας πούμε, για σένα. Ό,τι και να πούμε, ας πούμε, είτε για αρνητικό να είναι είτε θετικό, πήραμε τον δρόμο μας. Εγώ συνεργάζομαι με τη ρωσική μαφία. Το λοιπόν, ας σου πω την αλήθεια, στείλουμε παιχνίδια. Εντάξει. Εγώ θέλω σε σένα να λάβεις μέρος κοντά μας, το λοιπόν, και που την άλλη θα είσαι το δεξί μου χέρι. Βοηθώντας σε, βοηθάς με και εμένα. Όχι εμένα, και εμένα και τον μάστρο μου. Το λοιπόν, άκου να δεις, που δάμε και εδώ, θα σου λέω τι θα κάνεις. Δηλαδή, πιστεύω, δεν έχουμε, ας πούμε, επιστροφή. Μπήκες μέσα, ήδη το κτίριο είναι περικυκλωμένο, ας πούμε, είσαι ένας που τους πιο που να πας στην Ολλανδία. Ξεκινούμε, άκου να δεις, ξεκινούμε τον άλλο μήνα, έρχεται προπονητής, τον γυμναστής που την Ολλανδία, να σου κάνει ατομική προπόνηση, να επιλέξουμε τον χώρο, σε κλειστό χώρο που δεν θα ξέρει κανένας. Το λοιπόν, μέσα στον Αύγουστο ξεκινάει η μεταγραφική περίοδος στην Ολλανδία και τις 3 τελευταίες ημέρες θα κανονίσουμε να έρθει ο πρόεδρος της Inter και ο προπονητής να υπογράψουμε και να αφήσεις και ξεκινάς τέλη του Αυγούστου που ξεκινά το πρωτάθλημα και είσαι στη βασική ομάδα. Ο ρόλος σου ποιος θα είναι? Ξεκινούμε πρώτο μάτσο. Εντάξει. Θα κάνεις, εν τω μεταξύ θα έχεις και άλλους συμπαίχτες σου που είναι πιασμένοι. Θα κάνεις τα δυνατά, είτε πέναλτι, είτε πώς το λέει, αυτόν γκολ, είτε να του κλαδέψεις τα πόδια του αμυντικού μες στην μικρή ορθοδική, το λοιπόν, και ας δεχτείς κότσινη. Εγώ θέλω σε ούλα 5 παιχνίδια. Το ποσό που να πάρεις θα είναι σεβαστό. Εντάξει. Το λοιπόν.
Εντάξει, λίγο άχαρος ο ρόλος σου. Αλλά εντάξει, ξαναβάλεις έτσι, ξαναπαίξεις αυτόν γκολ, ξαναβάλεις αυτόν γκολ. Δεν νομίζω ούτε ένα στο εκατομμύριο. Εντάξει, άκου να σου πω κάτι. Και κάτω ούτε σε ξέρουν, ούτε τους ξέρουμε. Για να καταλάβεις, ο Μάστρος θα παίξει πρώτο μάτς 100.000 το στοίχημα. Εντάξει, και θα πιάσει 3 εκατομμύρια. Εντάξει, το λοιπόν. Όλη τούτη κουβέντα θα πάει με 4-5 μάτς. Εντάξει, ως το Γενάρη. Το λοιπόν, τελειώνοντας τούτον, η φιλάθλη θα είσαι ο πιο άχρηστος παίκτης για εκείνους. Το λοιπόν, ούτως ώστε ο προπονητής αναγκαστικά και ο πρόεδρος θα σε δώσουν να φύγεις. Να έρθεις πίσω Κύπρο. Αλλά εσύ το μισό εκατομμύριο να κάτσεις μες στην πούγκα. Εντάξει, αυτός φίλε μου είναι ο ρόλος σου. Τώρα μιλούμε για μισό εκατομμύριο. Εντάξει, είναι μισό εκατομμύριο και 400 να κοψωθεί η Αγία. Μιλούμε για έτσι. Το λοιπόν, άκου να δεις, τελειώνοντας τα μπόνους σου, εντάξει, θα έχεις έναν ωραίο δώρο, εκτός το ποσόν τούτο, θα είσαι και VIP στο επόμενο παγκόσμιο κύπελλο, το λοιπόν, συν όλα τα έξοδα σου πληρωμένα. Ναι. Εντάξει, εισιτήρια σου, παρακολουθείς τον αγώνα και ξέρω εγώ. Άρα εμείς ξεκινούμε, έρχονται το team, ο γυμναστής θα είναι ειδικός γυμναστής, θα σε κάνει τώρα το Ολλανδικό το... Полиция за нами пришла, они на улице. Δεν πρόβλημα. Να πρόβλημα. Γιατί. Εσύ κάτσε δαμέ, εντάξει. Κάτσε δαμέ 2 λεπτά και έρχομαι. Εντάξει. Με φύσα, εντάξει. Μείνε για ένα λεπτό. Εντάξει. Αλλά, ένα λεπτό, εξαρτάται σου να ακούσεις για δωροδοκία στο κήπεδο. Ένας από τους λόγους που έφυγες βασικά από το ποδόσφαιρο ήταν τούτος. Δεν έφυγα βαθικά, αλλά θα πούμε υπάρχουν, αλλά δεν έκαναν ποτέ. Γι' αυτό είμαστε Το νέο θύμα για τα χασαμπουλιά. Φίλιππε, θέλω να μου πεις έτσι λίγο πώς ένιωσες με το κάλεσμα εδώ για να έρθεις στο χώρο αυτό. Εντάξει, δεν ήξερα τον λόγο που ερχόμουν, απλά από περιέργεια ήρθα για να δω τι παίζει. Ήρθα στα τυφλά βασικά, επειδή δεν σταματά να κάνω οτιδήποτε, άρα... Έρχεσαι για να μάθεις... Ναι, μπορεί να ήταν κάτι καλό ή... Άρα σου αρέσουν οι προκλήσεις. Ναι. Θέλω να μου πεις την πρώτη σου σκέψη από τη στιγμή που άκουσες ότι εμπλέκεται στην κουβέντα μέσα στο χώρο τούτο η ρωσική μαφία. Τη συγκεκριμένη στιγμή δεν αντέδρασα, απλά καρτέρω να δω με τι σχέση έχει με τη ρωσική μαφία. Προτείναμε σου μεταγραφή στην Ολλανδία. Ναι. Άρεσε σου σαν ιδέα? Εννοείται. Εύκολα. Δηλαδή, να αφήνεις τα πάντα πίσω σου για να πάεις για μια σεζόν, 2 σεζόν, ας πούμε, σε μια ξένη χώρα για να δουλέψεις ως ποδοσφαιριστή. Αν είσαι σαν ποδοσφαιριστής, ναι, σαν κομπάρσο να κάνουμε μαφίες, όχι. Άρα θα δέχεσαι, άσχετα αν είχες μεγάλο κέρδος. Εντάξει, το μεγάλο κέρδος εξαρτάται εσύ. Από τη στιγμή που να σου ποδοσφαιριστής, αλλά δεν θα σου. Να σου είναι ένα, όπως είπα, ότι να είσαι εχθρός για τους φιλάθλους της ομάδας σου, γιατί ήταν να τα κάνεις μαντάρα για τα λεφτά, άρα το ποδόσφαιρο απολαμβάνεις το. Είναι δουλειά, αλλά απολαμβάνεις το. Το μισό εκατομμύριο θα το απολαμβάνεις μετά. Μια χαρά την έχω. Και στο Μουντιάλ φεύγουμε να γουλιά.
Δεν μπορεί να είναι μόνο με σκέφτηκα. Για στη μένα δυστυχώς δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτε εμείς οι μικροί στην ουσία. Απλά αντί να το, επειδή κατάντησε το ποδόσφαιρο χρήμα και αντί στο ποδόσφαιρο ευχαρίστηση, αν καταφέρναμε ποτέ να το αλλάξουμε το πράγμα ήταν πολλά διαφορετικά τα πράγματα, αλλά δυστυχώς δεν αλλάξει το πράγμα. Ευχαριστούμε.